techblog.gr εδώ. Σήμερα θα σας δείξουμε το κινητό Sony Xperia Ericsson και όλα τα περιφερειακά του. Εδώ παρέα με το φίλο μου τον Μάρκο που θα μας βοηθήσει στο να δείχνει το κινητό και το Ζήση που θα σας εξηγήσει τα περαιτέρω. Εδώ βλέπουμε μια μπαταρία η οποία είναι 1300 mAh, την κάρτα μνήμης 4G της Vodafone, το φορτιστή του κινητού ο οποίος είναι μακρύς και δεν θα σας δυσκολέψει, ακουστικά, headphones, εδώ το κινητό με τη Σάρα οθόνη, η μπροστινή κάμερα είναι 1,2 MP, η πίσω είναι 5 και έχουμε και ένα LED flash. Εδώ έχουμε το power button και τη θύρα για τα ακουστικά. Και από εδώ από τα πλάγια, όπως μπορείτε να δείτε, είναι η θύρα για το φορτιστή, ο οποίος μπορεί να είναι και USB και να συνδεθεί με τον υπολογιστή. Πολύ ωραίο στην αφή, μάτα από πίσω το καπάκι. Εδώ υπάρχει ένα λαμπάκι, το οποίο μας δείχνει την ποσότητα της μπαταρίας. Άμα είναι πολύ λίγη ή έχει κόκκινο χρώμα, άμα είναι στη μέση το πορτοκαλί, ενώ άμα είναι full πράσινο. Αυτά σχετικά. Στο επόμενο ή στο μεθεπόμενο βίντεο θα σας δείξουμε και το κινητό ενεργοποιημένο. Θα κάνουμε δηλαδή το power on. Αυτά. Και τώρα ο Μάρκος θα σας πει για το τι θα... Μπείτε σε Ελένα στο Facebook και κάντε like. Και επίσης σας πει ο Ζήσης άλλο θα κάνετε. Subscribe. Ναι, και σχετικά αυτά από μας. Γεια σας.